Λοιπόν, ας δούμε πώς μπορώ να βάλω κάποιο εκπαιδευτικό υλικό μέσα στην πλατφόρμα του Moodle του σχολείου μας. Πρώτα απ' όλα γράφω στο URL τη διεύθυνση για το Moodle και ερχόμαστε στην σελίδα για να κάνουμε login. Επάνω ας χρησιμοποιήσω το όνομα του συναδέλφου, να μην πω δηλαδή σαν διαχειριστής. Λοιπόν, να θυμάστε ότι στο password είναι υποχρεωτική η είσοδος χαρακτήρων ενός κεφαλαίου γράμματος, μικρών γραμμάτων, ενός αριθμού τουλάχιστον και ενός συμβόλου τουλάχιστον. Γι' αυτό και ο κωδικός που σας έχω δώσει περιέχει ένα μείγμα από όλους τους χαρακτήρες. Αν εσείς μετά μπείτε, που το προτείνω, και αλλάξετε τον κωδικό πρόσβασής σας, θα φροντίσετε να έχει από όλους αυτούς τους χαρακτήρες, να μην έχει μόνο μικρά ή μόνο κεφαλαία. Λοιπόν, μπαίνω τώρα σαν όνομα του συναδέλφου, του Γιώργου, λοιπόν. Λοιπόν, έχω μπει, βλέπω εδώ επάνω ότι γράφει έχετε εισέλθει ως Κατσάνης Γεώργιος, που είναι το όνομα, και δίπλα, αν η γλώσσα είναι αγγλικά, την κάνω ελληνικά. Οκ. Λοιπόν, εδώ είχα κάνει μια δουλειά προηγουμένως, είχα βάλει ένα μάθημα και το έσβησα, γι' αυτό μου βγάζει αυτό το μήνυμα. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνετε εσείς για να προχωρήσετε στα μαθήματά σας. Θα πάτε στο μάθημα και θα πάτε προσθήκη τροποποίηση μαθημάτων. Θα έρθετε σε αυτή την οθόνη και τώρα αναλόγως που θέλετε να δημιουργήσετε το καινούριο μάθημά σας, θα κάνετε κλικ. Παραδείγματος χάρη εδώ στο Γενικό Λύκειο, πάω Γενικό Λύκειο, πάω τάξη Γ Φερρυπίν, πάω στην τάξη Γ, και όπως είναι επιλεγμένη, κάνω κλικ εδώ που λέει Create New Course, δηλαδή να δημιουργήσω ένα καινούριο μάθημα. Με το που κάνω κλικ εκεί, έρχεται αυτή η οθόνη και να γράψω κάποια στοιχεία για το μάθημά μου. Μιας και ο Γιώργος είναι γυμναστής, γράφω φυσική αγωγή, έτσι, φυσική αγωγή, γάμα τάξη, ας το πούμε. Σύντομα όνομα μαθήματος, ΦΑ γάμα. Λοιπόν, κατηγορία μαθήματος Γενικό Λύκειο Γ τάξη. Από εδώ ελέγχω ότι βρίσκομαι στο σωστό μέρος. Ορατό κλπ. Κωδικό μαθήματος δεν βάζουμε, ας το αφήσουμε δωρεάν. Ας το αφήσουμε κενό. Κάτω που λέει περιγραφή μαθήματος, εδώ μπορείτε να βάλετε μια περιγραφή. Για παράδειγμα, αυτό το μάθημα περιέχει τι θα βάλετε κλπ. Okay. Εδώ πιο κάτω μπορείτε να βάλετε και μια μικρή κάποια αρχεία περίληψης για το... Τέλος πάντων, αυτά μπορείτε να τα αφήσετε και ένα προς το παρόν, και αυτά εδώ κάτω μπορείτε και εσείς οι ίδιοι να κάνετε ένα κλικ και να, αν θέλετε, αλλά στη φάση αυτή θα έλεγα να μην κάνουμε ακόμη καμία αλλαγή, ώσπου να μάθουμε λίγο το περιβάλλον. Λοιπόν, αφού γράψετε λοιπόν τα σχετικά του μαθήματος, του λέτε αποθήκευση αλλαγών και έτσι δημιουργείτε ένα μάθημα για σας στην αντίστοιχη τάξη. Λοιπόν, για να το δούμε και λίγο. Ωραία. Το μάθημα δημιουργήθηκε, δηλαδή βλέπετε τώρα ότι βρίσκομαι στο ΦΑ της Γ τάξης, βλέπετε εδώ πέρα που λέει έτσι, ΦΑ Γ. Είμαι εδώ πέρα και όταν δημιουργείτε ένα καινούριο μάθημα, από τη μάνα του το περιβάλλον σας δημιουργεί μία ομάδα συζήτησης και ειδήσεων και από κάτω σας δημιουργεί μία λίστα από ενότητες, ας το πούμε, χρονολογικές ενότητες. Αυτό θα φροντίσω να μην το βγάζει στο μέλλον, γιατί πιθανώς να μην το θέλουμε. Πώς προχωράμε τώρα για να βάλουμε υλικό στο μάθημα. Εδώ επάνω λέει ενεργοποίηση επεξεργασίας. Κάνω κλικ εδώ και μπαίνω σε κατάσταση editing, σε κατάσταση επεξεργασίας του υλικού μου. Βλέπετε ότι βγήκαν διάφορα σημαδάκια, διάφορη τροχή κλπ. Εγώ έρχομαι εδώ κάτω, επειδή δεν θέλω αυτές τις χρονικές περιόδους, για παράδειγμα, κάνω κλικ στο πλην, εδώ έχει ένα συν και ένα πλην. Με το συν προσθέτεται περιόδους, με το πλην τις σβήνεται. Εγώ λοιπόν κάνω κλικ και τις σβήνω όλες. Έτσι. Γιατί ας υποθέσουμε δεν τις θέλω. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να τις χρησιμοποιεί και στις χρονολογικές αυτές περιόδους να μπαίνει και να βάζει υλικό, σημειώσεις,
τα μαθήματα που αφορούν εκείνη τη χρονική περίοδο, από τις τάξεις και τις παραδόσεις που κάνει, έτσι. Βέβαια, εκτός από χρονολογικές περιόδους που έχει τώρα, Μάρτιος κλπ, σε λίγο θα μάθουμε να δημιουργούμε ενότητες μαθημάτων. Παραδείγματος χάρη, διανύσματα ή ξέρω εγώ στη φυσική αγωγή, ασκήσεις ενόργανης ή ασκήσεις έτσι. Αυτά λοιπόν δεν θα αποτελούν εδώ χρονολογικές περίοδοι, αλλά θα είναι ενότητες μαθημάτων. Αυτό θα το δούμε στην πορεία. Σβήνω εγώ όλα αυτά και έρχομαι σε καθαρή σελίδα του μαθήματος. Είμαι έτοιμος τώρα να βάλω το υλικό μου. Κάνω κλικ εδώ που λέει προσθέστε μια δραστηριότητα και βγαίνει ένα πολύ ωραίο μενού από εικονίδια. Στις προηγούμενες εκδόσεις του Moodle δεν το είχε αυτό. Στην 2.6 που είμαστε εμείς τώρα το έχει έτσι με ωραία. Εδώ τι μπορείτε να βάλετε μέσα στο μάθημα. Εξωτερικά εργαλεία. Ας πούμε μπορείτε να βάλετε εργαλεία από Web2 κλπ. Μπορείτε να βάλετε wiki, ανάθεση εργασίας για μαθητές, βάση δεδομένων, ενότητες, επιλογή, έχει διάφορα, έτσι. Ας δούμε τώρα μια απλή περίπτωση. Αυτά μπορείτε να τα εξερευνήσετε και μόνοι σας δοκιμάζοντας. Ας πάμε λοιπόν και να κάνουμε στο φάκελο εδώ που λέει, να κάνω προσθήκη ενός φακέλου. Κάνω κλικ στο προσθήκη λοιπόν και έχει μια καθυστέρηση στο σχολικό δίκτυο από τη φύση του, γιατί οι σερβερς του δεν είναι και πάρα πολύ γρήγοροι, και έρχομαι λοιπόν στην προσθήκη ενός νέου φακέλου. Είμαι τώρα σε φυσική αγωγή υποτίθεται. Το όνομα του φακέλου μου είναι, για παράδειγμα, πώς να το πούμε, ας πούμε ότι είναι κανονισμοί ποδοσφαίρου, έτσι. Αν και δεν ξέρω τίποτα από αυτά, εν πάση περιπτώσει, ας πούμε κανονική ποδοσφαίρου, το όνομα, κάτω είναι μια περιγραφή, μπορείτε να γράψετε εδώ ότι στο σημείο αυτό γίνεται μια καταγραφή των κανόνων του ποδοσφαίρου κλπ. Έτσι, γράψτε ό,τι θέλετε. Εδώ κάτω τώρα, στο περιεχόμενο, μπορείτε να βάλετε κάποια αρχεία. Αυτά τα αρχεία μπορεί να είναι κείμενα, μπορεί να είναι βίντεο, μπορεί να είναι ό,τι θέλετε. Και το καλό είναι ότι εδώ μπορείτε τα αρχεία αυτά να τα βάλετε με σύρσιμο, δηλαδή να ανοίξετε εδώ να ανοίξετε εδώ τον υπολογιστή σας, να βλέπετε εδώ ένα βίντεο δικό σας, το βίντεο, σημειώσεις, ό,τι θέλετε, PowerPoint, να το πιάσετε αυτό και να το σύρετε μέσα εδώ και θα δείτε ότι το κατεβάζει. Το ανεβάζει για την ακρίβεια στο Moodle. Ωραία. Είναι ένα πολύ ωραίο περιβάλλον. Αν αρχίσετε και το χρησιμοποιείτε θα δείτε πόσο εύχριστο και βολικό είναι, και είναι ένα αποθετήριο του υλικού σας, να μην το έχετε στον υπολογιστή σας, να είναι προσβάσιμο στους μαθητές κλπ. Αφού λοιπόν το υλικό μας κατέβηκε, βλέπετε εδώ είναι το βίντεο, τα υπόλοιπα δεν είναι απαραίτητο αυτή τη στιγμή να τα συμπληρώσουμε. Του λέτε αποθήκευση και επιστροφή στο μάθημα. Επιστρέφουμε λοιπόν πίσω και εδώ θα δούμε τώρα ότι είμαστε στο μάθημά μας. Υπάρχει ένας φάκελος, το βλέπετε το φάκελο που αφορά τους κανονισμούς ποδοσφαίρου, και μέσα εδώ τώρα, άμα κάνω κλικ, θα μπορέσω να δω το περιεχόμενό του. Έτσι λοιπόν μπαίνει το υλικό. Αυτό είναι η πρώτη δουλειά που πρέπει να κάνουμε, η κοπιαστική. Από εκεί μετά το δεύτερο στάδιο είναι να βάλουμε μαθητές μέσα. Λοιπόν, έτσι. Και πράγματι εγώ τώρα άμα κάνω από εδώ, άμα κάνω έξοδος περιπίν, ο Γιώργος τώρα έχει βάλει το υλικό του. Άμα κάνω έξοδος και κάνω είσοδος σαν ένας διαφορετικός χρήστης, ας πούμε ότι μπαίνω με το δικό μου κωδικό, λοιπόν, αν μπω λοιπόν σαν ένας καινούριος χρήστης, θα τελειώσουμε το βίντεο σε ένα λεπτάκι. Ωραία, μπήκα εδώ λοιπόν, έστω ότι θέλω να δω τη δουλειά που έβαλε ο Γιώργος, τα πράγματα που έχει βάλει ο Γιώργος. Είτε πηγαίνω εδώ πέρα, είτε πηγαίνω από το Courses, έτσι. Μπορώ να πάω όμως από το Γενικό Λύκειο, να ανοίξω την τάξη Γ, να ανοίξω τη φυσική αγωγή του Γιώργου και να δω μέσα τι υλικό έχει. Κανονισμοί ποδοσφαίρου, το πατάω, έτσι, και ανοίγει αυτό το βίντεο
μπορώ να κάνω κλικ εδώ πέρα και μου κατεβάζει το βίντεο στον υπολογιστή μου. Έτσι. Αυτή λοιπόν είναι μια πρώτη προσέγγιση στο περιβάλλον. Μπορείτε να αρχίσετε να βάζετε πράγματα μέσα. Θυμάστε ότι στην αρχή, εκεί που μας ρωτούσε τι είδους υλικό θέλουμε να βάλουμε, είχε φακέλους, είχε σελίδες, είχε πάρα πολλά είδη. Σε πρώτη φάση υποθέτω εσείς θα έχετε σημειώσει, θα έχετε ίσως κάποια βίντεο και σιγά σιγά θα αρχίσουμε να εμπλουτίζουμε την ποικιλία των υλικών που βάζουμε και να αποκτήσουμε έτσι μια πλήρη εικόνα των δυνατοτήτων και του περιβάλλοντος.